Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το MasterChef. Όπως είδατε και από τον τίτλο, ανατροπή λοιπόν θα έχουμε την τελευταία στιγμή. Τι θα συμβεί? Τεράστιες λοιπόν αλλαγές θα γίνουν στο reality μαγειρικής. Αφού λοιπόν το Star αποφάσισε να μειώσει τα επεισόδια του MasterChef μέχρι την ανάδειξη του μεγάλου νικητή. Στη θέση του θα μπει το First Date, το οποίο θα προβάλλεται Πέμπτη και Παρασκευή. Άρα λοιπόν το MasterChef θα μεταδίδεται από Δευτέρα έως και Τετάρτη. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε τις εξελίξεις. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!